το γαλάνι και δεν ξέρω εγώ τι. Θα ήθελα καμία ανασπιρίνη του λέει. Μια ασπιρίνη μου λέει τώρα, μια ασπιρίνη του λέει θα ήθελες, ναι, το περίμενε τι κάνει. Πάει μέσα, έχει μια διαφημιστική ασπιρίνη, τόση. Θα το κομπήσω το, με τη λέω, θα το δουλέψω κι εγώ. Παίρνει την ασπιρίνη, του δίνει πάνω στο κάτω, θεώρησε του λέει, τι είναι τούτο του λέω, τι είναι τούτο, ασπιρίνη. Α, του λέει, εμείς στην Κύπρο έχουμε μικρές, εδώ του λέει στην Αθήνα, στην Ελλάδα, έχουμε μεγάλες. Θέλεις σου λέει τίποτα άλλο. Θα ήθελα και ένα κολύριο του λέει. Κολύριο. Πάει μέσα, παίρνει ένα ταμπιζάν. Βάζα πάνω. Τι είναι τούτο του λέει. Κολύριο μου ζήτησες. Μα λέει είναι μεγάλο. Εμείς του λέει εδώ στην Ελλάδα του λέει. Τα έχουμε όλα έτσι μεγάλα. Θα ήθελες τίποτα άλλο. Άσε του λέει φιλαράκο. Θα σε λέει κάθε υπόθετα αλλά θα τα πάρω από την Κύπρο.